Τι έχουμε εδώ, λοιπόν. Ναι, έχει γίνει χαμός φέτος. Πάμε άλλη μία. Παιδιά, λοιπόν, αυτό τώρα είναι η σμηνουργία. Έρχονται τα καινούργια σμήνη να εγκατασταθούν στις παγίδες που έχουμε βάλει, τις κίτρινες, τις μικρές. Εδώ, μπροστά, γίνεται πανικός. Δεν γίνεται ένας πανικός, όντως? Τώρα δεν ξέρω αν θα φαίνεται στο βίντεο όλο αυτό που γίνεται. Πρέπει να φαίνονται. Αυτές οι κουκίδες που πετάνε είναι το καινούριο μελίσι Που έρχεται να εγκατασταθεί. που έχει εγκαταστήθει σε αυτήν εδώ την κυψέλη την κίτρινη. Την πέρα-πέρα, έτσι. Ναι, έτσι φαίνεται, να το κοίταγε. Γιατί φαίνεται στην είσοδο ότι εκεί πάνε. Τις ακούς? Άκου το βόμβο, θέλω να το ακούς. Πώς κάνει? Πες αυτό. Τις ακούς να μελισσούλες πώς κάνουν? Το ακούμε. Και μυρίζει κιόλας, Ωραία. Ακούστε ήχος. Το τώρα από κάπου έφυγε μαζί με τη βασίλισσα, έχει αφήσει καινούρια βασίλισσα πίσω, έχει πάρει την παλιά και έχει ξεκινήσει να βρει καινούριο σπίτι και το βρήκε εδώ στο μπαλκόνι μας. Χαμός γίνεται στην είσοδο, όσο πάει γίνεται και πιο περισσότερος χαμός, το βλέπουμε εδώ. Και όπως είπαμε, όταν μπει μέσα η βασίλισσα, τότε θα μπουν όλες μέσα. Μπα, χαμός γίνεται. Αγάπη, ήταν 2 τελικά. Είναι 2? Ναι, κι άλλο, ένα από εδώ. Τώρα, τι συμβαίνει εδώ? Έχει μπει η βασίλισσα μέσα στην κυψελίτσα και σιγά σιγά μπαίνουν και οι ίδιες οι μέλισσες. Όπως βλέπουμε, μειώθηκε πάνω η ένταση του ήχου από τις μέλισσες που πετάγανε και έχουν μπει μέσα τώρα. Να τις μπαίνουν μέσα στο καινούργιο τους σπιτάκι τους. Είναι το καινούργιο τους σπίτι. Να το. Εν τω μεταξύ, κατά την περίοδο της μηνουργίας τώρα δεν ενοχλούν καθόλου. Ο στόχος τους είναι να εγκατασταθούν στη Νέα Κυψέλη. Μία εδώ. Και μία εδώ. Τι είναι λοιπόν η σμηνουργία? Είναι ο φυσικός τρόπος με τον οποίο το μελίσι δημιουργεί μια νέα αποικία. Πώς μπορεί να καταλάβει κάποιος ότι συμβαίνει σμηνουργία κοντά του? Από την έντονη κίνηση στον αέρα, τον ήχο που είναι πολύ έντονος και μυρίζει μέλι. Γιατί συμβαίνει όμως όλο αυτό? Η σμηνουργία εμφανίζεται κυρίως την άνοιξη, όταν η κυψέλη βρίσκεται στο μέγιστο της ανάπτυξης και οι ανάγκες της αυξάνονται. Οι βασικοί λόγοι που την προκαλούν μπορεί να είναι ο υπερπληθυσμός, όταν δηλαδή οι μέλισσες γίνονται περισσότερες από όσοι χωράει η κυψέλη. Μπορεί να ευθύνεται η έλλειψη χώρου. Η έλλειψη χώρου για γόνο και αποθήκευση τροφής, που δυσκολεύει τη βασίλισσα να συνεχίσει να γεννά. Οι μέλισσες αισθάνονται ανασφάλεια όταν η βασίλισσα δεν γεννάει. Οπότε και μια γερασμένη βασίλισσα με μειωμένη τεκνοποίηση μειώνει την αίσθηση της ασφάλειας και η κοινωνία δεν δένεται όπως πριν. Επίσης, την άνοιξη ακούμε πολύ ότι η φύση τρελαίνεται λόγω της άνθησης των λουλουδιών. Έτσι και οι μέλισσες, λόγω της έντονης νεκταροέκθεσης που γεμίζουν γρήγορα το διαθέσιμο χώρο, εν τέλει τρελαίνονται και σμηνουργούν. Όταν οι εργάτριες λοιπόν αποφασίσουν τη σμηνουργία, ακολουθούν κάποια βήματα. Το πρώτο βήμα είναι να αρχίσουν να μειώνουν τη τροφή της βασίλισσας για να είναι ελαφριά και να μπορεί να πετάξει. Έπειτα δημιουργούν βασιλικά κελιά για να δημιουργηθεί καινούρια βασίλισσα που θα μείνει πίσω με το υπόλοιπο μελίσι. Όταν έρθει η ώρα, οι εργάτριες αρχίζουν να σπρώχνουν τη βασίλισσα προς την έξοδο της κυψέλης και μαζί με τη βασίλισσα αποχωρεί και ένα μέρος του μελισσιού. Οι εργάτριες έχουν φροντίσει και κουβαλάνε μαζί τους μέλι για τις πρώτες μέρες της εγκατάστασής τους στο καινούριο του σπίτι. Θα εγκατασταθούν προσωρινά κάπου μέχρι να βρουν κάτι σταθερό.
Όταν βρουν το τελικό του σπίτι, εγκαθίσταται πρώτα η βασίλισσα και έπειτα ακολουθεί και το υπόλοιπο μελίσι. Αν λοιπόν το καλοκαίρι που θα πάμε στο εξοχικό για διακοπές παρατηρήσουμε το φαινόμενο της μηνουργίας, αν δηλαδή βλέπουμε πολλές μέλισσες στον ουρανό με πολύ έντονο βουητό και μυρίζει μέλι, όπως είδαμε και στο πρώτο βίντεο, δεν τις ενοχλούμε. Εξάλλου τις ενδιαφέρει απλά να βρουν ένα καινούριο σπίτι. Το εξοχικό σου είναι απλά μια στάση. Αφήνουμε το μελίσι να εγκατασταθεί και μετά καλούμε κάποιο μελισσοκόμο να το φροντίσει. Είναι το μόνο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε για να τις ευχαριστήσουμε που φροντίζουν τη φύση. Ο στόχος μας είναι να δώσουμε στο μελίσι ένα ασφαλές και σταθερό σπίτι. Είμαστε οι ήχοι των φουντών, mountains echo